Η εταιρεία Capcom σας παρουσιάζει το κινητό E-Star Smartphone X35, όπου χάρη στον κομψό του σχεδιασμό και τη λεπτή του εμφάνιση, αφού ζυγίζει μόλις 110 γραμμάρια, δίνει την υπόσχεση να σας προσφέρει άνεση στην επικοινωνία, καθώς σας δίνει δυνατότητα να βάλετε δύο SIM κάρτες. Στην εμπρός όψη του τηλεφώνου δεσπόζει η οθόνη πολλαπλών σημείων των 3,5 inch ανάλυσης 320x480 που προσφέρει ικανοποιητική ευκρίνεια που δεν απογοητεύει τόσο εύκολα και αρκετή καλή είναι και η ποιότητα κατασκευής των πλαστικών. Ειδικά το πίσω μέρος της συσκευής είναι ειδικά διαμορφωμένο για εύκολη χρήση. Αναρωτιέστε μήπως δεν θα έχετε την επιλογή να πραγματοποιείτε βιντεοκλήσεις με άλλους? Όχι βέβαια, υπάρχει και αυτή η δυνατότητα μέσω της εμπρόστια κάμερας των 0,3 MP που υπάρχει πάνω δεξιά συσκευή και θα μπορείτε να μιλάτε με τους φίλους συνεργάτες σας στο Skype. Τυχαίνει πολλές φορές να παίζετε στην παρέα το ρόλο του φωτογράφου? Τότε μην ανησυχείτε, θα εξακολουθήσετε να έχετε την ευκαιρία να πραγματοποιείτε ποιοτικές λήψεις και να αποτυπώνετε τις ευχάριστες αναμνήσεις σας σε εικόνες, καθώς το E-Star Smartphone X35 περιλαμβάνει ενσωματωμένη οπίστια ψηφιακή κάμερα των 3,2 MP. Επίσης, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή βίντεο που θα πάει εξίσου καλά, επομένως δεν σας θέτει κανέναν περιορισμό. Εσωτερικά της συσκευής έχει τοποθετηθεί ένας διπύλινος επεξεργαστής με συχνότητα λειτουργίας στα 1 GHz, ώστε να είναι αρκετός για να σας βγάλει από πρόσωπο σε κάθε σας δύσκολη εργασία, όπως αν θέλετε να δείτε βίντεο στο YouTube ή αν θέλετε να περάσετε τον χρόνο σας ευχάριστα μέσα από μια μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών που μπορείτε να κατεβάσετε από το ηλεκτρονικό κατάστημα της Google, εξαλείφοντας φαινόμενα έντονου lag. Την διαχείριση γραφικών στοιχείων έχει αναλάβει ένα chip της MAL 400, ενώ η μνήμη RAM του τηλεφώνου ανέρχεται στα 512 MB. Διαθέτει ενσωματωμένο αποθηκευτικό χώρο 4 GB και επιπλέον υπάρχει υποδοχή για κάρτα microSD με επέκταση του αποθηκευτικού χώρου έως τα 32 GB. Η μπαταρία χωρητικότητας πλέον 200 mAh υπόσχεται να σας παρέχει μια ικανοποιητική απόδοση όσον αφορά το ζήτημα της αυτονομίας. Να αναφέρουμε επίσης ότι έχει ραδιόφωνο και στερεοφωνικό ήχο υψηλής απόδοσης. Το κινητό επίσης διαθέτει μια θύρα microUSB για τη σύνδεση με υπολογιστή, θύρα για ακουστικά καθώς και κουμπιά για την αυξομείωση της έντασης του ήχου. Το E-Star Smartphone X35 έχει λειτουργικό σύστημα Android KitKat 4.4, όπου μπορείτε να απολαμβάνετε τα πλέον προηγμένα χαρακτηριστικά αμέσως μόλις κυκλοφορήσουν, καθώς μέσα από την εφαρμογή Google Play Store μπορείτε να βρείτε και να κατεβάσετε την αγαπημένη σας μουσική, ταινίες, βιβλία, εφαρμογές και παιχνίδια, όπου τα περισσότερα είναι και δωρεάν. Επίσης, το X35 διαθέτει 3G για να σερφάρετε στο ίντερνετ όπου και αν είστε. Επίσης διαθέτει Wi-Fi για να μπορείτε να συνδεθείτε στο διαδίκτυο σε οποιοδήποτε σημείο έχει Wi-Fi σύνδεση και ενσωματώνει και τεχνολογία Bluetooth, επιτρέποντάς σας να μεταφέρετε τα αρχεία σας ασύρματα από και προς άλλες συσκευές ή να το συνδέετε με περιφερειακά και αξεσουάρ που υποστηρίζουν αντίστοιχη τεχνολογία. Η ειδική αναφορά πρέπει να κάνουμε και στο ότι έχει ενσωματωμένο GPS και με τη χρήση των χαρτών του Google μπορείτε να πλοηγηθείτε εύκολα στους δρόμους της πόλης. Η συσκευή συνοδεύεται από φορτιστή, USB καλώδιο σύνδεση με τον υπολογιστή, hands-free και εχειρίδιο βιβλίων χρήσης σε 11 γλώσσες περιλαμβάνοντας την ελληνική γλώσσα. Επισκεφτείτε ένα από τα καταστήματά μας ή μπείτε στο site μας www.capcom.gr και παραγγείλτε το.